Στο βίντεο. Εσένα. Τι? Τι έγινε? Ρε, να σου πω κάτι. Μη μου τη λες εμένα, εντάξει. Τι? Εγώ λέω να ξεχύσεις τον Εμίλιο μέσα από αυτό το βίντεο. Τι να κάνω? Να ξεχύσεις τον Εμίλιο. Α, ναι. Εμίλιε, γαμιέσαι. Εντάξει, το ξέχασα. Άσε ρε. Ναι, ναι, ναι. Πειράζα, λοιπόν, πώς και πάθει. Λοιπόν, βασικά, μόλις βγεις από το μπάνιο, Τι? μόλις βγεις από το μπάνιο, Πώς πάνε. μόλις βγεις από το μπάνιο, λέω, Ναι. απευθείας YouTube. Σιγά, δεν βγήκες μόλις τώρα. Τι? Εδώ και μισή ώρα μιλάμε. Μόλις βγεις από το μπάνιο, μπες YouTube. Εντάξει. Θα το ανεβάσεις τώρα. Ναι, ρε. Ρε, είσαι θεός. Εντάξει. Ναι. Ωραία. Μπες και μην το ξεχάσεις, έχω γαμίσει. Θέλω να σου πω. Έλα. Το σηκώ να σταματήσω. Ναι, μωρέ. Όσο δεν κάνει. Ακόμα τραβάει. Βασικά το κάνω πώς.